Radio North 98. Η ραδιοφωνική σου πηξίδα στην ενημέρωση. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα και στους ακροατές σας. Κύριε καθηγητά, εσείς εκεί στο Παπαγεωργείου κάνετε μια εξαιρετική δουλειά. Έχετε μια μονάδα εξωσωματικής για όλη τη Βόρεια Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος. Και το χαρακτηριστικό της είναι ότι είναι δωρεάν σε σχέση με τα κέντρα που υπάρχουν έξω. Κάθε γυναίκα πρέπει να καταβάλει 3-4.000 ευρώ. Αρκετά μεγάλο το ποσό. Λοιπόν, η μονάδα, όπως γνωρίζουμε χρόνια, παλιότερα είχα κάνει και ρεπορτάζ, είχε πολύ καλά ποσοστά. Τώρα όμως και αυτή έπεσε θύμα του κορονοϊού. Είναι ακριβώς έτσι όπως τα λέτε, δυστυχώς. Η μονάδα πράγματι ιστορικά λειτουργεί από πάρα πολύ παλιά, από το 1980, τα μέσα της δεκαετίας του 80, από την αρχή της εξωσωματικής, σαν εργαστήριο αρχικά ενδοκρινολογίας και στη συνέχεια εξωσωματική, και βέβαια με τη μετεκατάσταση στο Παπαγεωργείου της ΑΜΕΦΤΙΚΙΣ, στην ουσία δόθηκαν καινούργιες δυνατότητες και εδώ και χρόνια προσφέρει τις υπηρεσίες της στο κοινό της Θεσσαλονίκης και της Βόρειας Ελλάδας, έτσι όπως το περιγράψατε. Πράγματι όμως το τελευταίο χρονικό διάστημα, το τελευταίο έτος, από την πρώτη πανδημία την οποία είχαμε, από την έναρξη της πανδημίας, αν και βεβαίως στην Ελλάδα δεν ήταν τόσο έντονη, τον Μάρτιο, στην ουσία διακόψαμε στην αρχή τους κύκλους της εξωσωματικής κατόπιν εντολής της αρχής υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, και αυτό βεβαίως ίσχυε για όλα τα κέντρα τότε μέχρι περίπου τον Μάιο. Γιατί υπήρχε ένας φόβος για το ποιες θα είναι οι επιπτώσεις μιας πιθανής λίμωξης από κορονοϊό σε μια πιθανή εγκυμοσύνη. Αυτά διευκρινίστηκαν βέβαια στη συνέχεια. Το θέμα είναι ότι τον Ιούλιο, όπως θυμάστε, έγινε μια προσπάθεια επανόδου στην κανονικότητα και όντως είχαμε ξεκινήσει από μέσα Μαΐου την έναρξη κύκλων εξωσωματικής και αυτό συνεχίστηκε βέβαια μέχρι περίπου τον Οκτώβριο. Ναι. Όχι βεβαίως με τον ίδιο αριθμό όπως παλιά, διότι αντιλαμβάνεστε ότι το νοσοκομείο είχε και ιδιαίτερο καθήκον να ανταποκριθεί στις ανάγκες της πανδημίας του κορονοϊού, αλλά παρόλα αυτά γινόταν κύκλοι εξωσωματικής και σπερματέχησης. Όμως με το τελευταίο κύμα της πανδημίας, το νοσοκομείο αναγκάστηκε να υποστηρίξει ενεργά και θα έλεγα με όλες τις δυνάμεις τις ανάγκες των πολιτών που νόσησαν από κορονοϊό. Έγινε όλο COVID. Όλο COVID σχεδόν. Με εξαίρεση βέβαια τη μευτική κλινική, αλλά μόνο για το μευτικό τη τμήμα, όχι κυρίως για το γυναικολογικό τη τμήμα. Δηλαδή το κετί δεν σταμάτησαν ποτέ να γίνονται. Ναι. Και η υποστήριξη των εγγύων δεν σταμάτησε ποτέ. Ίσα-ίσα αναπτύξαμε και δύο ειδικά τμήματα τα οποία αφορούσαν τις ασθενείς με COVID. Ένα για τις έγκυες που ήταν με COVID και βέβαια και ξεχωριστή αίθουσα των κετών, καθώς επίσης και χειρουργία για τις ασθενείς οι οποίες είχαν COVID ή ήταν πιθανές για COVID. Ωραία, το κρατάμε αυτό για τις έγκυες με COVID και θα επανέλθουμε, κύριε καθηγητά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω λιγάκι, αν η λίστα αναμονής έχει μαζευτεί, έχει μεγαλώσει μάλλον όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Όπως αντιλαμβάνεστε, σας είπα, το ζήτημα είναι ότι από τον Νοέμβριο διακόψαμε την παροχή, γιατί δεν υπήρχε δυνατότητα αυτή. Και οπότε, ενώ είχαμε φτάσει σε ένα εξαιρετικό επίπεδο, δηλαδή με τις προσπάθειες των συναδέλφων, οι οποίοι υποστηρίζουν την εξωσωματική, φτάσαμε σε μια αναμονή, η οποία ήταν 4-6 μήνες, το οποίο νομίζω για δημόσιο νοσοκομείο είναι πάρα, πάρα πολύ καλή αναμονή, εξαιρετική. Τώρα θα μεγαλώσει περισσότερο. Τώρα φαντάζομαι δυστυχώς ότι θα μεγαλώσει. Γιατρέ, καλημέρα και από μένα. Θέλω να ρωτήσω το κόστος. Το κόστος της εξωσωματικής. Το κόστος της εξωσωματικής σε εμάς είναι ακριβώς μόνο το κόστος το οποίο έχουμε, το κόστος των υλικών, τα οποία έχουν υπολογιστεί και τα οποία είναι περίπου στα 1.500 ευρώ. Για να καταλάβει ο κόσμος και να καταλάβει ο κόσμος τη διαφορά του ανάμεσα του να έχει διαθέσιμη αυτή την υπηρεσία από το δημόσιο νοσοκομείο σε σχέση με τον ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή, στον ιδιωτικό τομέα τι κόστος είναι η διαδικασία της εξωσωματικής για ένα νέο ζευγάρι, για ένα ζευγάρι, εν πάση περιπτώσει, που θέλει να κάνει εξωσωματική. Κατά μέσο όρο είναι περίπου 3.000 ευρώ, συν τα φάρμακα βεβαίως, ανάλογα με το αν δικαιούται ή δεν δικαιούται. Ενώ το αντίστοιχο σε εσάς είναι 1.500 ευρώ, σας λέω, έχει γίνει αυστηρή κατά κάποιο τρόπο καταμέτρηση του κόστου που έχει για το νοσοκομείο και αυτό πληρώνει μόνο ο ασθενής. Μάλιστα. Και στις γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας, θυμάμαι παλιότερα ότι υπήρχε μια προτεραιότητα, δηλαδή άλλαζαν. Ναι, έτσι ακριβώς ήταν. Ακριβώς έτσι είναι και πάντα το κρατάμε αυτό, διότι όπως αντιλαμβάνεστε, στο νοσοκομείο έχουμε ιδιαίτερα απαιτητικά περιστατικά. Είναι αυτά τα οποία λίγος πολύ, ξέρετε, είχαν αρκετές προσπάθειες σε διάφορα κέντρα, καταλήγουν σε εμάς και λόγω, θα έλεγα, της ποιότητας της δουλειάς.
Και βεβαίως δίνουμε και μια ιδιαίτερη βαρύτητα στις γυναίκες οι οποίες δεν έχουν μεγάλα περιθώρια να υποβληθούν σε υποβοηθούμενη αναπαραγωγή σε εξωσωματική γονιμοποίηση και αυτές είναι μεγαλύτερες ηλικίες. Να σας ρωτήσω λιγάκι, πόσους κύκλους μπορεί να κάνει μια, πόσες εξωσωματικές να πω καλύτερα μπορεί να κάνει μια γυναίκα σε εσάς, ένα δημόσιο νοσοκομείο, υπάρχει περιορισμός? Κοιτάξτε, όσον αφορά τα φάρμακα, το θέμα είναι ότι ξέρετε ότι δεν υπάρχει περιορισμός από εμάς, υπάρχει περιορισμός από τον ΕΟΠΗ. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η ασφάλεια δικαιολογεί περίπου 4 κύκλους εξωσωματικής. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα θα πρέπει η γυναίκα να πληρώνει το κόστος των φαρμάκων μόνη της. Δεν αφορά εμάς, δηλαδή αφορά την πολιτεία. Στο γεγονός ότι έχει πάλι αυτό το πλαφόν. Ωραία. Θα ανοίξει ξανά η κλινική σας? Πώς θα βλέπετε τα πράγματα? Γιατί ξέρετε, εγώ μιλούσα μια φίλη μου χθες, όχι από το νοσοκομείο Παπαγεωργίου, από το νοσοκομείο το πανεπιστημιακό της Λάρισας, και εκεί κάνουν εξωσωματική. Η οποία μου έλεγε ότι μου είχε περισσέψει μια ένεση από τον κορονοϊό, όταν μπήκαμε σε αυτό το καθεστώς και δεν ήξερα τι να κάνω. Κοιτάξτε, το ζήτημα είναι ότι εμείς προγραμματίζουμε σιγά σιγά την επανέναση γύρω στις 15 Φεβρουαρίου. Αυτό είναι το κατά κάποιο τρόπο το πρόγραμμα το οποίο έχουμε. Δηλαδή γύρω στις 15 Φεβρουαρίου να επανακινήσουμε αρχικά με τα εξωτερικά ιατρία και ξεκινώντας σε κάποιους κύκλους εξωσωματικής. Καλώς εχόντων των πραγμάτων. Ελπίζω να συνεχίσει έτσι η κατάσταση να είναι σταθερή. Να σας ρωτήσω λίγο, μας είπατε προηγουμένως για τις γυναίκες οι οποίες έχουν νοσήσει από κορονοϊό, για τις οποίες υπήρχε ανοιχτό τμήμα σε εσάς, το τμήμα Μευτικής. Ναι. Λοιπόν, είχατε περιστατικά έτσι που να σας ανησύχησαν, να σας δυσκόλεψαν? Γιατί δεν έχουμε ακούσει πολλά περιστατικά για έγκυες. Είναι ελάχιστα και τέλος πάντων. Νομίζω ότι είμαστε από τα νοσοκομεία τα οποία ίσως έχουμε και από τους μεγαλύτερους αριθμούς νοσηλευμένων γυναικών που νοσηλεύτηκαν, που ήταν έγκυες ή κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Ναι. Αυτή τη στιγμή νομίζω τα νούμερα είναι αρκετά, ξεπερνούν τους 40 συνολικά. 40 γυναίκες. Ευτυχώς θα έλεγα. Πρώτον, δεν γίνεται μετάδοση στο έμβριο, αυτό φαίνεται. Δηλαδή, όλα τα έμβρια των γυναικών, τα έμβρια, τα νεογνά στη συνέχεια, τα οποία ελέγχθηκαν από το τμήμα το νεογνωλογικό που μας υποστηρίζει. Δεν βρέθηκε κανένα από αυτά να έχει λίμωξη από κορονοϊό. Άρα, θεωρούμε ότι κάθετη μετάδοση, δηλαδή μετάδοση από τη μητέρα στο παιδί, δεν γίνεται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Υπάρχει ο πλακωδιακός φραγμός. Και επίσης, δεν περνάει ο ιός στο αίμα, αυτή είναι η αιτία. Και βεβαίως θα έλεγα. Ήταν μεγάλη ευτυχία το γεγονός ότι για τις έγκυες γυναίκες, επειδή κατά βάση είναι νέες θα έλεγα, δεν είχαμε προβλήματα με την έννοια του να είχαμε, ξέρετε, βαριά κατάσταση η οποία να χρειάστηκε υποστήριξη εντατική ή οτιδήποτε. Ναι, αυτό ήθελα να σας ρωτήσω λιγάκι, γιατί ούτως ή άλλως είναι μια δύσκολη διαδικασία. Η κλινική πορεία των γυναικών ήταν καλή, θα λέγαμε, πολύ καλή. Μάλιστα. Ωραία, αισιόδοξα. Κρατάμε λοιπόν ότι 15 Φλεβάρι επαναλειτουργείται σιγά σιγά. Αν μια γυναίκα τώρα θέλει να εκδηλώσει ενδιαφέρον σήμερα για να πάρει τηλέφωνο να κλείσει ένα ραντεβού, τι χρόνο αναμονή θα έχει? Δηλαδή, θα πάμε και στον έναν χρόνο, αν θεωρήσουμε ότι λειτουργεί το Παπαγεωργείου κανονικά? Δεν το ξέρουμε αυτό ακόμα. Γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, εμείς έχουμε αναμονή και από τις γυναίκες που ήταν προγραμματισμένες. Και αυτές οι γυναίκες δυστυχώς το θέμα είναι ότι από τους 4-6 μήνες μπορεί να φτάσουν στους 8 έως 10 έως 12. Πόσο είπαμε ήταν είναι ο αριθμός συνολικά των ζευγαριών που βρίσκονται σε αναμονή? Αυτή τη στιγμή τα νούμερα δεν τα έχω, αλλά το ζήτημα είναι ότι ακριβώς δηλαδή. Αλλά απλά το θέμα είναι ότι μπορεί να είναι και περίπου 200 ζευγάρια τα οποία είναι σε αναμονή. 200 ζευγάρια σε εσάς? Ναι, σε εμάς. Πόσες αντίστοιχες μονάδες λειτουργούν σε δημόσια νοσοκομεία από την Ελλάδα, έχετε εικόνα? Κοιτάξτε, δημόσια νοσοκομεία είναι το νοσοκομείο της Λάρισας, το οποίο έχει μια μάλλον μικρότερη μεγέθους μονάδα εξωσωματικής. Και από εκεί και πέρα βεβαίως γίνεται μια προσπάθεια στην Αλεξανδρούπολη. Και φαντάζομαι υπάρχει στην Αθήνα. Στην Αθήνα υπάρχουν μονάδες επίσης, υπάρχει στο Αλεξάνδρα μονάδα και θα έλεγα και υπάρχει και στη Βήτα στο Αρετέιο, όπου να πούμε τελικά ξεκίνησαν και εκεί. Άρα, εν πάση περιπτώσει, μιλάμε για 4-5 μονάδες ανά την Ελλάδα. Ναι, βέβαια. Πρέπει να πάρετε υπόψη σας όμως ότι πέρα από την εξυπηρέτηση, την υποχρέωσή μας να ανταποκριθούμε, να πούμε τελικά κλινικά στις ανάγκες των ζευγαριών, οι μονάδες αυτές επιτελούν και ένα σπουδαιότερο σκοπό. Στην ουσία, από εδώ εκπαιδεύεται το δυναμικό των γιατρών, τα οποία θα ασχοληθούν με την εξωσωματική. Δηλαδή, ακόμα και στις ιδιωτικές μονάδες αργότερα. Ναι.
και βιολόγοι, ενώ δηλαδή οι οποίοι εξειδικεύονται στη συνέχεια στην εξωσωματική, καθώς επίσης και γυμναστήριες γυναικολόγοι, οι οποίοι στην ουσία ζητούν την εξειδίκευση στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Ναι. Και βεβαίως είμαστε, νομίζω, από τα λίγα πιστοποιημένα κέντρα, γιατί έχουμε κατά κάποιο τρόπο αξιολογηθεί γι' αυτό από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Ανθρώπινης Αναπαραγωγής και Εμβριολογίας, την μητέρα εταιρεία, την επιστημονική στην Ευρώπη, ως κέντρο εκπαίδευσης. Γι' αυτό που και παρέχουμε και εκπαίδευση για 2 χρόνια. Άρα θα έλεγα ότι εκτός, και αυτό είναι το σημαντικό των δημόσιων νοσοκομείων, καθώς επίσης και των πανεπιστημιακών μονάδων, είναι ότι αυτό το οποίο κατά κάποιο τρόπο έχουμε και σαν αποστολή είναι όχι μόνο να ανταποκριθούμε στις κλινικές ανάγκες των ασθενών, που αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, αλλά παράλληλα και στις εκπαιδευτικές ανάγκες του νοσηλευτικού, καθώς επίσης και του ιατρικού και του ιατρικού. Πόσο χρόνο έχει παγώσει αυτή η εκπαίδευση τώρα? Αυτή η εκπαίδευση συνεχίζεται, αλλά συνεχίζεται σε θεωρητικό επίπεδο. Δεν σταματούμε ποτέ. Βρίσκουμε διάφορες μορφές με τις οποίες να πούμε τελικά μπορούμε να συνεχίσουμε. Εντάξει, εδώ στο θα έλεγα ότι αυτό ισχύει για όλα τα επίπεδα της εκπαίδευσης αυτή τη στιγμή και των ειδικευμένων στην νευρική γυναικολογία, καθώς επίσης να πούμε τελικά και όλων των ειδικευμένων στις άλλες ειδικότητες. Ελπίζω με την ομαλοποίηση της κατάστασης, γιατί και εμείς ξεκινήσαμε σήμερα, δηλαδή σήμερα τον Ιανουάριο, ξεκινήσαμε και τα γυναικολογικά περιστατικά, με προτεραιότητα βεβαίως τα ογκολογικά περιστατικά, σιγά σιγά την προηγούμενη εβδομάδα. Πάντως είναι σημαντικό, δηλαδή η μεγάλη εικόνα που εγώ αντιλαμβάνομαι από τα λεγόμενά σας είναι ότι προσπαθώντας λίγο να ζυγίσω και τις αναλογίες πληθυσμών στις περιοχές όπου λειτουργούν οι μονάδες που αναφέρατε, κάπου 1000 ζευγάρια ας πούμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα βρίσκονται σε αναμονή. Νομίζω ότι κατά πάσα πιθανότητα κάπως έτσι είναι. Μια ερώτηση που θα ήθελα να κάνω είναι κατά πόσον η διαδικασία, δηλαδή μέχρι πριν λίγα χρόνια ξέραμε και είχαμε συνηθίσει στην ιδέα ότι η διαδικασία της εξωσωματικής γονιμοποίησης, ειδικά για τη γυναίκα, είναι μια ενδυνάμει ταλαιπωρία επαναλαμβανόμενη, ότι γινόντουσαν πολλές απόπειρες, υπήρχαν αρκετές, τέλος πάντων με κάποια όρια, αλλά εν πάση περιπτώσει χρειάζονταν αρκετές προσπάθειες σε πολλές περιπτώσεις για να ευδοκιμήσει η επιδίωξη του ζευγαριού. Τώρα πού βρισκόμαστε επιστημονικά, δηλαδή πόσο ασφαλές και πόσο είναι το αποτέλεσμα? Είναι προφανές ότι διαχρονικά τα ποσοστά επιτυχίας της εξωσωματικής γονιμοποίησης έχουν βελτιωθεί σημαντικά. Ναι. Δηλαδή το σημερινό ποσοστό εγκυμοσύνης σε σχέση με αυτό που ήταν ας πούμε τη δεκαετία του 90, μπράβο, ας μην πάμε παλιότερα, το θέμα είναι ότι είναι τουλάχιστον διπλάσιο. Ναι. Και αυτό βέβαια οφείλεται να πούμε στη μεγαλύτερη κλινική εμπειρία και επίσης να πούμε τελικά οφείλεται και στην βελτίωση των συνθηκών εργαστηρίων. Έτσι, ναι, στην πραγματικότητα. Ναι. Βεβαίως θα πρέπει να πάρουμε υπόψη ότι τα ποσοστά εγκυμοσύνης δεν είναι 100% πουθενά στον κόσμο και αυτό οφείλεται στην χαμηλή. Ναι, αυτή είναι η πραγματικότητα όμως και πρέπει να την ξέρουμε. Mm-hmm. Το θέμα είναι ότι θα έλεγα ότι αυτό δεν οφείλεται στην δουλειά την οποία γίνεται από τους κλινικούς γιατρούς καθώς επίσης και τους εμβριολόγους, αλλά κυρίως στη χαμηλή φυσική γονιμότητα του ανθρώπινου είδους. Mm-hmm. Είναι μια μεγάλη θεωρητική κουβέντα. Εν πάση περιπτώσει όμως, αυτό το οποίο πρέπει να ξέρουμε είναι ότι κάθε ζευγάρι το οποίο ξεκινά. Κατά μέσο όρο, και αυτό ποικίλει ανάλογα με την ηλικία βεβαίως, ναι, και γι' αυτό θα πρέπει κάθε γυναίκα να συμβουλεύεται, να πούμε τελικά, τον γιατρό της, περιμένει ένα ποσοστό εγκυμοσύνης το οποίο είναι 35-40%. Κατά μέσο όρο, λέει. Γιατί οι νεότερες μπορεί να έχουν ψηλότερα και λοιπά, ανάλογα με την ποιότητα των εμβρίων. Ναι. Όπως αντιλαμβάνεστε, πράγματι κάποιες γυναίκες, το θέμα είναι να πούμε τελικά ότι δεν τα καταφέρνουν με αρκετές προσπάθειες και κάπου θα πρέπει να δουν εναλλακτικές λύσεις. Δεν εννοώ μόνο την υιοθεσία, υπάρχουν πάρα πολλές. Το κάθε ένα το ζευγάρι το κουβεντιάζει, να πούμε τελικά, με τον γιατρό ο οποίος τις παρακολουθεί. Μάλιστα. Και βεβαίως θα έλεγα να πούμε ότι το αθρηστικό ποσοστό εγκυμοσύνης, διότι αυτό έχει σημασία, μετά αυτή τη στιγμή από 3 κύκλους είναι περίπου γύρω στο 70-80%. Δεν είναι κακό. Ναι. Πάντα όμως υπάρχει ένα, να πούμε τελικά, ποσοστό που δεν τα καταφέρουν. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πάντως η αλήθεια είναι, κύριε καθηγητά, ότι η Ελλάδα τα πάει πάρα πολύ καλά στις εξωματικές. Έχουμε και ζευγάρια που έρχονται από το εξωτερικό για να κάνουν εξωματική στη χώρα μας. Τα πάει θαυμάσια, και το ζήτημα είναι ότι θα έλεγα ότι και οι συνάδελφοι οι οποίοι ασχολούνται με το κατά κάποιο τρόπο αντικείμενο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής χαίρουν εκτίμησης όχι μόνο να πούμε τελικά στην Ελλάδα, αλλά χαίρουν για το επιστημονικό της επίπεδο στο εξωτερικό και έχουν διακριθεί και συμμετέχουν
σε πανευρωπαϊκές ή και παγκόσμιες εταιρείες. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή προετοιμάζετε εσείς κόσμο, γιατρούς, εμβριολόγους, φεύγουν στο εξωτερικό, επιλέγουν να φύγουν στο εξωτερικό από την εμπειρία σας ή παραμένουν εδώ? Α, όχι, νομίζω ότι για τους συναδέλφους οι οποίοι ασχολούνται με την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, μάλλον θα έλεγα να πούμε τελικά ότι η Ελλάδα κρατάει τα παιδιά της. Και βεβαίως θα έλεγα να πούμε τελικά ότι και αυτοί οι συνάδελφοι οι οποίοι έχουν πάει για μετεκπαίδευση στο εξωτερικό κλπ. Πάρα πολλούς από αυτούς επιστρέφουν να πούμε τελικά στον ελληνικό χώρο, διότι ο χώρος της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής δίνει δυνατότητες πραγματικά θα έλεγα αποσχόλησης. Και βεβαίως θα έλεγα να πούμε τελικά ότι αυτή τη στιγμή όπως το περιγράψατε και όχι μόνο θα έλεγα αντιμετωπίζουμε τις περιπτώσεις γυναικών στην Ελλάδα, γυναικών θα έλεγα ζευγαριών, ζητώ συγγνώμη, δεν είναι μόνο γυναίκες, αλλά αντιπιπτώσει ο παράγοντας, αλλά επίσης να πούμε τελικά και από έξω. Εμπιστεύονται να πούμε τελικά τα ελληνικά κέντρα εξωσωματικής. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Και εγώ ευχαριστώ για την δυνατότητα που δώσατε. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.